Όλα ξεκίνησαν το 2011 με την ψήφιση ενός νόμου που χαρακτηρίζει τα πειραματικά σχολεία της χώρας πρότυπα. Τι είναι όμως ένα πρότυπο πειραματικό σχολείο? Πρότυπο πειραματικό είναι το όνειρο για κάθε μαθητή. Ένα δημόσιο σχολείο που παρέχει παιδεία υψηλής ποιότητας εντελώς δωρεάν, όπως και στα υπόλοιπα δημόσια σχολεία. Οι καθηγητές πρωτοπορούν. Οι μαθητές αριστεύουν. Η ευκαιρία που ο κάθε μαθητής θα ήθελε να έχει για να πραγματοποιήσει τα όνειρά του. Αν κάποιο παιδί δείχνει κλίση σε κάποιο αντικείμενο, αμέσως το σχολείο το προωθεί. Αν κάποιο παιδί δυσκολεύεται, το σχολείο το ενισχύει. Πρότυπο πειραματικό. Το όνειρο για κάθε μαθητή. Φυσικά αυτή δεν είναι όρια αλήθεια, αλλά μόνο μια όμορφη πλευρά της. Τα πειραματικά σχολεία στην Ελλάδα είναι σε σύνολο 45. 15 νηπιαγωγεία ή δημοτικά, 15 γυμνάσια και 15 λύκεια. Σύμφωνα με τον νόμο, αλλά και την κοινή λογική, τα σχολεία αυτά παρέχουν ή πρέπει να παρέχουν παιδεία για όλους. Δηλαδή, όλοι οι μαθητές να έχουν ίσα δικαιώματα για την εισαγωγή τους σε ένα τέτοιο σχολείο. Άρα, ας αποφασίσει η τύχη. Σωστά? Λάθος. Ο ίδιος νόμος μιλάει για εισαγωγικές εξετάσεις και δοκιμασίες, τις οποίες καλούνται να υποβληθούν οι ενδιαφερόμενοι μαθητές. Οι καλύτεροι μπαίνουν στο καλύτερο σχολείο και βγαίνουν οι καλύτεροι. Μόνο οι καλύτεροι έχουν δικαίωμα στο όνειρο. Οι υπόλοιποι ας φάνε παντεσπάνι. Σε ένα πειραματικό στη Θεσσαλονίκη, το πειραματικό της Θεσσαλονίκης, το πειραματικό του Δελμούζου, οι γονείς και οι μαθητές διαπίστωσαν πως αυτό δεν πρέπει να συμβεί. Το πειραματικό δημιουργήθηκε από τον Δελμούζο, ήταν το όνειρό του για ένα σχολείο στο οποίο το μάθημα θα ήταν πολύπλευρο, θα εφαρμοζόταν διάφοροι μέθοδοι διαφορετικοί από τους συντηρητικούς και κλασικούς, σε παιδιά από διάφορες κοινωνικές τάξεις, τα οποία θα είχαν την ευκαιρία να πάρουν μόρφωση σε ένα πολύπλευρο μάθημα. Στο πειραματικό εφαρμόζονται κάποιοι μέθοδοι από το Υπουργείο σε ένα δείγμα μαθητών κάθε κλάση, δηλαδή και αριστούχους μαθητές και μέτριους και κακούς μαθητές. Έτσι ώστε αν πετύχει αυτό το μέτρο να πάει και στα υπόλοιπα σχολεία και αν δεν πετύχει να το ακυρώσουν και το αποφύσουν στην άκρη. Άμα γίνει το σχολείο αριστείας, οι μαθητές θα πρέπει να ανταποκρίνονται σε πολύ δυσκολότερου επίπεδου μαθήματα, τα οποία επομένως δεν θα μπορούν να είναι πολύπλευρα. Από τη στιγμή που το πειραματικό γίνεται ένα σχολείο αριστείας, το αλλάζουν όνομα και γίνεται πρότυπο και όχι πειραματικό. Καλύτερα οι κύριοι που δημιουργούν τον νόμο και οι οποίοι συσκέφτονται αυτή τη στιγμή μέσα σε αυτούς είναι και ο διευθυντής του σχολείου και καθηγητές του σχολείου και εκπρόσωποι της ΔΕΠΣ, διάφοροι εκπρόσωποι του Υπουργείου Παιδείας. Καλό είναι αυτοί οι κύριοι να ανατρέξουν στην ιστορία του πειραματικού για να μάθουν τον χαρακτήρα του. Ποιος είναι ο χαρακτήρας του πειραματικού σχολείου? Ο χαρακτήρας του πειραματικού σχολείου είναι να παράγει παιδεία παίρνοντας δείγμα παιδιών από όλη την κοινωνία. Μέσα σε αυτό το δείγμα περιέχονται παιδιά, άλλα που διαβάζουν, άλλα που δεν διαβάζουν, άλλα που κατάγονται από οικονομικά ασθενέστερες οικογένειες, άλλα που κατάγονται από οικονομικά πλουσιότερες οικογένειες. Γενικά φέρνουμε ένα γενικό δείγμα από την κοινωνία. Αυτό το πράγμα είναι ο βασικός στόχος του πειραματικού σχολείου, γιατί η παραγωγή παιδείας αναφέρεται σε όλη την κοινωνία της χώρας μας. Αυτό το πράγμα πάει να καταστρατηγηθεί αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς δεν είχαν τις συμπαράσεις του διευθυντή και των καθηγητών και στη συνέλευση που πραγματοποιήθηκε η εκπροσώπηση των μαθητών ήταν ελλειπής. Πριν καλά άρχισε η περσινή χρονιά 2011-2012, ο διευθυντής κάλεσε ένα συμβούλιο που αποτελούταν από μαθητές, καθηγητές και γονείς. Οι εκπρόσωποι των μαθητών δεν ήταν διορισμένοι από τους μαθητές εκπρόσωποι, δηλαδή μέρη του 15 μελούς, αλλά ήταν απλοί τυχαίοι μαθητές που είχε καλέσει ο διευθυντής προσωπικά. Μέσα από αυτό το συμβούλιο βγήκε η εξής απόφαση, ότι το σχολείο δεν θα γίνει ένα απλό δημόσιο σχολείο, αλλά θα γίνει ένα πρότυπο. Βέβαια, οι μαθητές δεν ήταν ενημερωμένοι ούτε καν για το
για το θέμα που συζητιέται. Έτσι, μετά από αρκετούς μήνες, μη σας πω 1,5 χρόνο, ήρθε στα αυτιά των μαθητών αυτή η απόφαση και αυτό το δίλημμα που είχε τεθεί σε γονείς, μαθητές και τον κύριο διευθυντή και καθηγητές. Ο διευθυντής μας είπε το εξής όταν μαζευτήκαμε το 15 μέλες πάνω στο γραφείο του, ότι δεν μπορούσε να πετάξει 100 χρόνια ιστορία και προτίμησε να κάνει το σχολείο ένα πρότυπο, χωρίς όμως να σκεφτεί τις επιπτώσεις και χωρίς να ενημερώσει τους μαθητές για τις επιπτώσεις, γιατί αυτούς απασχολούν στο μεγαλύτερο σημείο τους. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτού του νόμου που θέλει το σχολείο πρότυπο είναι οι εισαγωγικές εξετάσεις που θα γίνονται στην 6η Δημοτικού για 1η Γυμνασίου και στην 3η Γυμνασίου για 1η Λυκείου. Όταν το πληροφορήθηκαν αυτό, οι μαθητές κατέλαβαν το σχολείο. Διαμαρτύρονταν που οι καθηγητές άφησαν κάτι τέτοιο να συμβεί. Διαμαρτύρονταν που κανείς δεν είχε ενημερωθεί για τίποτα. Διαμαρτύρονταν έξω στους δρόμους. Για 8 ημέρες διαμαρτύρονταν. Αλλά αυτός που έπρεπε δεν τους άκουγε. ΔΕΠΣ είναι ο θεός των πειραματικών σχολείων. Μπορεί να κάνουν ό,τι θέλουν, αρκεί να το θέλουν. Η ΔΕΠΣ από τον Οκτώβριο του 2012 μέχρι τον Ιανουάριο του 2013 ήταν ακέφαλη, δηλαδή δεν είχαν πρόεδρο. Οπότε εγώ αποφάσισα να στείλω ένα email στη γραμματεία ώστε να τη ρωτήσω τι σκοπεύουν να κάνουν, πότε θα αποφασίσουν να εκλέξουν πρόεδρο και σχετικές λεπτομέρειες. Μετά από 10ημερη καθυστέρηση με πήρε η γραμματεία τηλέφωνο και μου έκανε μεγάλη επίθεση σχετικά με την υποτιθέμενη αρνητική συμπεριφορά μου και τον κακό τρόπο συγγραφής του μηνύματός μου, πράγμα που δεν ισχύει, όπως πολλοί από το περιβάλλον μου επιβεβαιώνουν. Και μέσα στις συναρτησίες τις οποίες έλεγε, μου πληροφόρησε πως ο πρόεδρος είχε εκλεγεί πριν 2 ημέρες και στις 20 Φεβρουαρίου βγαίνει απόφαση από το Υπουργείο σχετικά με τις εξετάσεις. Αυτό τι σημαίνει? Ότι μετά 20 περίπου μέρες από την εκλογή του Προέδρου βγήκε η απόφαση. Αυτό είναι ένα πολύ περίεργο περιστατικό το οποίο ανέφερα στον εκπρόσωπο τέλος πάντων της ΔΕΠΣ όταν ήρθε σε Θεσσαλονίκη. Έθεσα αυτή την ερώτηση και δεν έλαβα καμία απολύτως απάντηση. Ένας από τους προβληματισμούς μας όμως ήταν γιατί ο διευθυντής και οι αρμόδιοι που θα καθόριζαν το σχολείο πρότυπο να βιαστούν τόσο, να μην ενημερώσουν τα παιδιά και τους γονείς όπως θα έπρεπε. Βιάστηκαν τόσο πολύ που οι μαθητές μαθαίνουν για τις εισαγωγικές εξετάσεις 2 μήνες πρωτού τελειώσει η σχολική χρονιά. Και εμείς σαν μαθητές αρχίζουμε και αναρωτιόμαστε γιατί τόση βιασύνη. Την ίδια μέρα που ανακοινώνονται οι εξετάσεις, εκπρόσωποι φροντιστηρίων βρίσκονται έξω από το σχολείο μας και μοιράζουν φυλάδια με προγράμματα που λένε ότι άμα θέλετε να περάσετε στο πειραματικό, πρέπει να έρθετε στο φροντιστήριό μας γιατί έχουμε ειδικό πρόγραμμα. Και εμείς συνεχίζουμε τον προβληματισμό μας και λέμε καλά εμείς δεν μάθαμε σαν μαθητές ότι θα γίνουν εξετάσεις που μας αφορά, που εμείς θα δώσουμε στην ουσία. Τα παιδιά αυτού του σχολείου. Και πώς το έμαθαν πιο πριν τα φροντιστήρια και πρόλαβαν να βγάλουν και τα προγράμματα και τα θέματα που θα διδάσκουν μέσα σε αυτό το πρόγραμμα. Καλά η Επιτροπή των Σχολείων που θα καθόριζε τα θέματα, η ΕΠΕΣ, ούτε και αυτή δεν είχε προλάβει να σκεφτεί και να γράψει κάποια θέματα για την Τράπεζα Θεμάτων. Πώς ένα φροντιστήριο ενημερώνεται τόσο γρήγορα για κάτι που αφορά ένα σχολείο? Κοιτάξουν λίγο και τι έκαναν οι προηγούμενοι από αυτούς, οι φωτισμένοι καθηγητές του πειραματικού, ο Ξηροτήρης, ο Τατάκης, όλοι αυτοί. Θέλω να δούνε λιγάκι τότε μέσα στην κόλαση της καθαρεύουσας που ήρθαν οι εκπρόσωποι του Υπουργείου να επιβάλλουν την καθαρεύουσα στο πειραματικό σχολείο. Ας δούνε λιγάκι τι έκανε ο Ξηροτήρης.
Πώς τους πέταξε έξω όλους αυτούς.